Πείτε αντίο στα εμπόδια που βρίσκονται στο δρόμο σας. Γεια σας, ονομάζομαι Βιολέτα Καλαμπάκα και αν δεν κλείσετε το βίντεο θα ακούσετε μια άλλη άποψη για το δικτυακό μάρκετινγκ. Και λέω αν δεν κλείσετε εξαιτίας και μόνο στις λέξεις δικτυακό μάρκετινγκ. Στην εποχή που ζούμε, πάνω από το 70% των ανθρώπων είναι στο όριο της φτώχειας και πάνω από το 30% είναι άνεργοι, με βάση τα στοιχεία που ανακοινώνουν. Προσωπικά πιστεύω ότι είναι μεγαλύτερο. Βλέπουμε ότι οι επιχειρήσεις κλείνουν και δεν δημιουργούνται θέσεις εργασίας, ενώ αντίθετα στο χώρο του ίντερνετ συμβαίνει το αντίθετο. Πολλές νέες επιχειρήσεις δημιουργούνται και οι εποχές αλλάζουν, η τεχνολογία τρέχει με γοργούς ρυθμούς. Θα πρέπει όλοι μας να συνειδητοποιήσουμε ότι ήρθε και η δική μας σειρά να δούμε διαφορετικά τη ζωή μας. Έχω ασχοληθεί με το δικτυακό μάρκετινγκ επειδή επιθυμώ να έχω περισσότερο ελεύθερη ζωή για τον εαυτό μου και την οικογένειά μου. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι το θέλουν αυτό. Με έχουν προσεγγίσει πολλοί από διάφορες εταιρείες. Άρχισα να ψάχνω προς τα πού να πάω και πώς θα μπορούσα να έχω μια ανεξάρτητη ζωή. Πώς μπορώ όμως να χτίσω μια μεγάλη ομάδα σε οποιαδήποτε δικτυακή επιχείρηση όταν 9 στους 10 ανθρώπους αρνείται το δικτυακό μάρκετινγκ, γιατί οι ίδιοι ή κάποιο από το κοντινό τους περιβάλλον έχουν μια αρνητική εμπειρία στο παρελθόν και έχουν χάσει χρήματα. Πώς γίνεται αυτό? Υπάρχουν δύο τρόποι. Πρώτον, να είναι ακριβή η εκκίνηση, να πρέπει να αγοράσεις προϊόντα για να ξεκινήσεις, να πρέπει να πληρώνεις κάθε μήνα για να συνεχίσεις να παραμένεις στην εταιρεία και έτσι αν δεν πετύχεις να χάσεις τα χρήματά σου. Δεύτερον, στις περισσότερες εταιρείες χρειάζεται να αγοράσεις εκπαιδευτικό υλικό, βίντεο, παραδείγματος χάρη, θα πρέπει να πληρώνεις για να πας σε παρουσιάσεις, σε ξενοδοχεία, να πληρώνεις για διάφορα λειτουργικά, για τηλέφωνα κλπ. Ο δικός μου στόχος και προτεραιότητα και η απόφασή μου ήταν και είναι να μην αφήσω κανένα να χάσει χρήματα. Ήθελα να ασχοληθώ με μια εταιρεία που θα έχει ένα πολύ μικρό ποσό για εκκίνηση που να μπορεί ακόμα και ένας άνεργος να ξεκινήσει. Να μην πληρώνω κάθε μήνα, αλλά μία και μοναδική φορά το αρχικό ποσό. Να μην πληρώνω για εκπαιδεύσεις, να μην χρειάζεται να πηγαίνω σε ξενοδοχεία και οι εκπαιδεύσεις να γίνονται μέσω ίντερνετ δωρεάν και την ώρα που εγώ θέλω και μπορώ. Έτσι με αυτόν τον τρόπο ούτε εγώ ούτε οι συνεργάτες μου να χάνουμε χρήματα και χρόνο. Σήμερα οι δικτυακές εταιρείες είναι show business, πολλούν υποσχέσεις και δίνουν έμφαση στην παρακίνηση κυρίως. Πιστεύω ότι η πραγματική επιχειρηματική ευκαιρία έχει να κάνει πρώτον με το να ενημερώνουμε και όχι να προσπαθούμε να πείθουμε. Οι άνθρωποι πρέπει να αποφασίσουν αν τους αρέσει και αν θα ήθελαν να ξεκινήσουν, γιατί το θέλουν οι ίδιοι. Και δεύτερον, να είμαι εγώ ικανοποιημένη και να το λέω στους άλλους. Αν ο άλλος με πιστεύει, είναι πρόθυμος να ξεκινήσει μαζί μου. Οι περισσότεροι αποτυχαίνουν από το πρώτο κιόλας βήμα, γιατί ο σπόνσορας τους λέει να ετοιμάσουν μια λίστα με γνωριμίες με όσους θέλουν να γίνουν πετυχημένοι, πλούσιοι, να αλλάξουν τη ζωή τους. Μετά τους προσκαλεί σε ένα ξενοδοχείο ή σε ένα σπίτι για μια επιχειρηματική παρουσίαση που εξηγεί με διάφορους πίνακες τη συνταγή της επιτυχίας. Ποιον να βάλω όμως στη λίστα μου, ποιον φίλο να προσκαλέσω? Οι περισσότεροι δεν ξεκινούν, όχι επειδή δεν πιστεύουν ότι μπορούν να πετύχουν, αλλά δεν ξέρουν ποιον να καλέσουν. Η επιχειρηματική επιτυχία βασίζεται στην πεποίθησή μου ότι θα αγόραζα ένα προϊόν σε κάθε περίπτωση από οποιαδήποτε εταιρεία ή κατάστημα, από όπου τέλος πάντων και αν υπήρχε, αν αυτό κάλυπτε κάποια ανάγκη μου και μου έδινε αυτοπεποίθηση. Το αποτέλεσμα λοιπόν για μένα είναι να χτίσω ένα δίκτυο μελών που δίνει τη σταθερότητα και μάλιστα χωρίς να αλλάξω τις καταναλωτικές συνήθειες κανενός. Αυτή είναι η εταιρεία. Δεν έχω να χάσω κάτι. Η εγγραφή μου είναι μόνο 14 ευρώ και μία για μόνο φορά. Δεν ξαναπληρώνω δηλαδή από την τσέπη μου άλλα χρήματα. Δεν χρειάζεται να τρέχω σε ξενοδοχεία για εκπαίδευση. Δεν χρειάζεται να πληρώνω για σεμινάρια. Και το κυριότερο, δεν χρειάζεται να βασανίζω γνωστούς και φίλους με νούμερα και γραφήματα για το πώς θα κάνουν τη ζωή τους καλύτερη. Ζούμε σε μια εποχή που κανένας δεν θέλει να του λέει τι να κάνει, τι να αγοράσει. Μιλάω για το προϊόν γιατί εμένα μου αρέσει και όχι γιατί θα ήταν καλό να το αγοράσει κάποιος που είναι απέναντί μου. Θα δείτε όλοι ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται για μια λύση σε ένα πρόβλημα και όχι για τα προϊόντα μιας εταιρείας που θα τον κάνουν εκατομμυριούχο. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Ο άνθρωπος ενδιαφέρεται για το τι είναι καλό για αυτόν και τότε θα αποφασίσει αν το θέλει ή όχι.
Με αυτόν τον τρόπο οι φίλοι μου δεν αλλάζουν πεζοδρόμιο όταν με βλέπουν στο δρόμο. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα για όσους ψάχνουν αυτή την ευκαιρία. Πείτε αντίο στο παρελθόν, στις κακές εμπειρίες και τα εμπόδια που στέκονται στο δρόμο σας. Αν σας ενδιαφέρει λοιπόν να μάθετε περισσότερα, συμπληρώστε τη φόρμα που υπάρχει πιο κάτω.